πρώτος κομβικός σταθμός στο Μέγκα ήταν η έλευση του Μέγκα, το Νοέμβριο του 1989. Το οποίο ξεκινεί και το πρώτο κανάλι, το οποίο όμως έχει άδεια για τοπική εμβέλεια, και βεβαίως όλα τα άλλα κανάλια τα οποία ακολούθησαν το Μέγκα δεν είχαν καθόλου άδεια. Να το πούμε και αυτό, γιατί το λησμονούμε. Δεν το ξέρει κανένας ή το λησμονούμε όλοι. Ξεκινάει λοιπόν το πρώτο ιδιωτικό κανάλι. Ο κόσμος τότε, και έχω ζήσει τότε, το θυμάμαι, θεωρούσε ότι η κρατική τηλεόραση, δηλαδή η κρατική φωνή, δεν είναι φερέγγια. Πήγε λοιπόν στο αμέσως επόμενο, να δούμε τι λένε αυτοί. Το αυτοί ήταν το Μέγκα. Τώρα προσέξτε, από κάτω υπήρχε η αίσθηση ότι ήτανε εκείνοι που βγάζαν τις εφημερίδες. Ήταν ο Λαμπράκης, η Μανέα, ήταν ο Κίτσος Ορτεγόπουλος, Ελευθεροτυπία. Βασικά μεταξύ μας ήταν αυτοί. Ήταν όμως και ο Αλαφούζος, τότε Καθημερινή, ήταν ακόμη και ο Βουδούρης, τότε ελεύθερος τύπος, άρα ήτανε όλες οι εφημερίδες που έρχονταν και λέγανε όλοι μαζί, θα σου πούνε μέσα από την εικόνα τι είναι η πραγματικότητα. Αυτό ήταν το φύτρο του ότι το Μέγκα έχει, τι έχει, κύρος. Πάνω σε αυτό χτίστηκε ένα πιο εφάνταστο χαλαρό πρόγραμμα, ένα διασκεδαστικό, ένα παράθυρο στον κόσμο, ένα άλλο πρόγραμμα, πολύ πιο φρέσκο από τη ΣΕΡΤ, και έτσι μάγεψε, τράβηξε τον κόσμο. Αυτό ήταν το κύρος μαζί με την πρωτοτυπία του Μέγκα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Παρακολουθείτε το πρώτο δελτίο ειδήσεων της πρώτης μέρας λειτουργίας του πρώτου μη κρατικού σταθμού τηλεοράσεως. Το γεγονός ότι έλεγε αλήθεια, αυτό ήταν που κέρδισε τον κόσμο. Έλεγε αλήθεια, έλεγε ειδήσεις, τις έλεγε γρήγορα, ήταν διασταυρωμένες, και ακόμη και την περίοδο που ξεκίνησε ο σχολιασμός στο δελτίο ειδήσεων, την εποχή που το δελτίο το έλεγε η Μάρα η Ζαχαρέα, ο σχολιασμός ήταν ένα συμπλήρωμα. Έπαιζε τις ειδήσεις και μετά γινόταν ένας πολιτικός σχολιασμός σε κάποια θέματα και όχι σε όλα. Αυτό λοιπόν ήταν, νομίζω, το γεγονός που έκανε τον κόσμο να εμπιστεύεται το Μέγκα. Ήταν ένα κανάλι το οποίο εξέπεμπε κύρος, ήταν αρχοντικό, και γι' αυτό στο τέλος κατάφερε, ας πούμε, να θεωρηθεί ότι είναι καθεστωτικό κανάλι. Πάντως το Μέγκα ήταν ένας τηλεοπτικός σταθμός που αυτό που έλεγε ίσχυε. Η αμφισβήτηση δηλαδή ήταν ελάχιστη. Στους πολύ καλούς καιρούς, για 15 τουλάχιστον χρόνια, για περίπου 20 χρόνια. Αυτό που έλεγε στο ενημερωτικό του κομμάτι ίσχυε. Είχε τρομακτική πολιτική παρέμβαση, είχε τρομακτική πολιτική δύναμη, είχε πάρα πολύ ψηλό δημοσιογραφικό κύρος. Δεν υπήρχε κανένας δημοσιογράφος σε αυτή τη χώρα να μην θέλει να δουλέψει στο Μέγκα. Αυτό που είχε το Μέγκα σε σχέση με τα άλλα κανάλια ήταν ένα έτσι πολύ στενό κλίμα ανθρώπων, το οποίο είναι η αδυναμία του αλλά και η δύναμή του. Ήταν άνθρωποι που ήταν στο Μέγκα από την πρώτη τους μέρα, από την πρώτη τους μέρα την επαγγελματική, όπως και την πρώτη μέρα του Μέγκα. Οπότε αυτό είναι μια διαφορετική κατάσταση σε σχέση με άλλα κανάλια. Υπήρχε λοιπόν ένας πυρήνας ανθρώπων, ο οποίος ήταν εκεί και θεωρούσαν και το θεωρούν ακόμη το Μέγκα σπίτι τους, περισσότερο από δουλειά τους. Προφανώς το brand name έδινε κύριο στο δημοσιογράφο. Από τη στιγμή που σε έπαιρνε το Μέγκα να δουλέψει και έβγαινε στο Μέγκα, το όνομά σου έπαιρνε προστιθέμενη αξία πάρα πολύ σοβαρή, πάρα πολύ σημαντική. Αλλά και η ομάδα η οποία είχε συγκεντρωθεί στο Μέγκα, η δημοσιογραφική, από τους μεγάλους δημοσιογράφους λεγόμενους μέχρι τον τελευταίο ρεπόρτερ, ήταν η αφρόκρεμα. Δεν υποτιμώ κανένα στα υπόλοιπα κανάλια, συνάδελφο, ίσα-ίσα έχω δουλέψει και σε άλλα κανάλια, αλλά ήταν η αφρόκρεμα. Και αυτό έβγαινε. Καθημερινή ανάγκη ενημέρωσης. Μέγκα. Μέσα στις εξελίξεις. Μέσα στα γεγονότα με καθαρότητα. Μέσα στη ζωή με σεβασμό. Είχαμε λοιπόν κάποια στιγμή αποκτήσει ένα θέσφατο για τον τηλεθεατή ότι το είπε το Μέγκα, άρα αυτό είναι. Ακριβώς αυτό. Δηλαδή παλιά έλεγε ο κόσμος, το είπε τηλεόραση, αυτό είναι.
Μετά είπε κάτσε, το είπε τηλεόραση. Η τηλεόραση λέει, ας το πούμε ευγενικά, ανοησίες. Λέει αναλήθειες. Η κρατική τηλεόραση. Άρα η άλλη τηλεόραση, η ιδιωτική τηλεόραση, το είπε η τηλεόραση, η πρώτη που ήταν το Μέγκα, άρα είναι αλήθεια. Άρα είναι αυτό που συμβαίνει. Όταν ήρθε αργότερα ο Αντένα, λίγους μήνες αργότερα, αλλά μέχρι να φτιαχτεί, ο κόσμος είχε κολλήσει αυτό που είπατε. Στο 4, το τηλεκοντρόλ ήταν το πρώτο μετά τα κρατικά κανάλια. Κόλλησε σε αυτό. Όταν ήρθε μετά το Star, όταν ήρθε αργότερα το Sky, ήταν τα άλλα κανάλια. Το Μέγκα που διάλεξε με ευφυΐα, τολμώ να πω, την επωνυμία Μέγκα, δηλαδή το μεγάλο κανάλι, ο Έλληνας το θαυμάζει το μεγάλο, ήταν το κανάλι. Είχε και μία μικρή αλαζονία το Μέγκα. Του είχε μέχρι και ο τελευταίος τεχνικός που δούλευε στο Μέγκα και ήταν στο δρόμο, έλεγε στον διπλανό του, τον συνάδελφο που δούλευε στον Αντένα, στον Α συγκρατική, εγώ δουλεύω στο Μέγκα. Όλα τα άλλα θα πάθουν ζημιά, όλοι οι άλλοι θα πάθουν στραπάτσο, όλοι οι άλλοι μπορεί να αυτό. Εγώ δουλεύω στο Μέγκα. Στο μεγάλο κανάλι, ναι. Μην ξεχνάμε ότι το Μέγκα δεν είναι μόνο ένας ειδησιογραφικός οργανισμός, είναι ένα κανάλι το οποίο έχει μια πολύ μεγάλη παράδοση στην ελληνική μυθοπλασία, έχει κάνει σύριαλ που έχουν αφήσει εποχή και επίσης αυτό είχε σαν αποτέλεσμα ο κόσμος να βλέπει Μέγκα. Το Μέγκα φέρνει μια δυναμική στην ελληνική τηλεόραση, αλλάζει τα δεδομένα της ενημέρωσης εκείνη την εποχή. Είναι και η ιδιωτική τηλεόραση κατ' επέκταση. Μαζί με τον Αντένα είναι οι market leaders της αγοράς. Δημιουργούν όχι μόνο μια νέα δυναμική στην ελληνική τηλεόραση, αλλά και μια νέα δυναμική στην παραγωγή προγράμματος. Είναι δηλαδή το Μέγκα, καταρχάς, και ο Αντένα παίζουν το σημαντικό ρόλο όπου γίνονται επενδύσεις στο πρόγραμμα. Έχουμε νέες παραγωγές και στην ουσία επενδύουν στο πρόγραμμα, αναπτύσσονται νέες παραγωγές. Στην περίοδο 95-96, αν απατώμε, είχαν αυτά τα δύο κανάλια 45 νέες παραγωγές στην τηλεοπτική σεζόν. Καταλαβαίνετε γιατί μιλάμε. Σήμερα όλα τα κανάλια δεν έχουν παρά 2-3. Πριν από 3 χρόνια, και λόγω της κρίσης βεβαίως, δεν υπήρχε καμία νέα παραγωγή. Δηλαδή, επήλθε άνθηση της ελληνικής παραγωγής, που σαφέστατα ένα πολύ μεγάλο μερίδιο σε αυτό έχει το Μέγκα και όπως και ο Αντένα, και κάποιοι το λιδόρισαν αυτό το πράγμα, έχουν βιβλιοθήκη προγράμματος. Είχε και πάρα πολλά λεφτά το Μέγκα. Είχε θηριώδη κέρδη. Όπως όλα τα κανάλια. Εγώ και σε άλλα κανάλια που έχω δουλέψει, και στον Αντένα που έχω δουλέψει και στο Μέγκα που έχω δουλέψει, στους καλούς καιρούς ήταν κανάλια που είχαν πάρα πολλά λεφτά. Και είχαν και πολύ καλούς μισθούς και είχαν και πολλές καλές παροχές και πηγαίναμε ταξίδια, είχαμε όσα link θέλαμε, είχαμε όσες συνδέσεις με την επαρχία θέλαμε. Ήταν ακριβά πράγματα για την τηλεόραση αυτά και όμως δεν είχαμε θέμα. Ποτέ δεν μου είπαν εμένα γιατί θα βγάλεις 3 συνδέσεις με την επαρχία ή 4 και θέλω 2 διότι το άλλο κοστίζει. Δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα στο Μέγκα. Το Μέγκα επίσης, το θέμα των μισθών ήταν λίγο πιο σλουπωμένο από άλλους σταθμούς, πρέπει να ξέρεις. Δηλαδή, όταν έπαιρναν θηριώδεις μισθούς παρουσιαστές από άλλους σταθμούς, το Μέγκα ήταν λίγο πιο κάτω. Διότι σου έλεγε η ιδιοκτησία, η διεύθυνση, θες να δουλεύεις, άκου να σου πω, θα πάρεις λίγο λιγότερα να δουλεύεις στο Μέγκα. Έτσι. Δεν ήταν χαμηλή μισθή του, ήταν μέσα στην πιάτσα. Αλλά η γενική εικόνα ήταν ότι ήταν ένα σουλουπωμένο μαγαζί και είχε ισχύ.